Which boat was that? Ah! Oh my god. That was family. This was family. Χθες από νωρίς το βράδυ, κατά τις 7.30, παρατηρήσαμε έντονη κοινοτικότητα drone γύρω από το καράβι μας, το οποίο βρισκόταν λίγο πιο πίσω σε σχέση με τον υπόλοιπο στόλο. Αυτή η κινητικότητα ήταν πάρα πολύ περίεργη. Πάρα πολύ συχνά πετούσαν drone πολύ κοντά στο σκάφος μας. Εντοπίσαμε πάνω από 13 drone και γύρω στις 1.30 ξεκινήσανε επιθέσεις σε καράβια του στόλου, οι οποίες σταμάτησαν γύρω στις 4 τα ξημερώματα. Οι επιθέσεις αυτές περιείχαν κρότου λάμψης και εκρηκτικούς μηχανισμούς.